Τι ώρα είναι? Είναι η ώρα που παντρευτήκαμε. Λοιπόν, σου έχω πει, σου έχω ξαναπεί, τα έχω ξαναπεί. Το φως μου. Το φως μου. Επειδή ξέρεις ότι εγώ είμαι και καβός. Έτσι και... Το φως μου είσαι εσύ. Η αλήθεια μου. Το άλλο μου ολόκληρο. Η ευαισθησία μου. Η υπομονή μου. Ο άνθρωπος που... με ξανά έβγαλε στη ζωή. Ξαναγεννήθηκα μαζί σου. Ναι. Ναι, όταν τραβάς έναν άνθρωπο από το σκοτάδι, από χαρμολύπη και του δίνεις μια σταθερά και βλέπεις τον άνθρωπο που εξελίσσεσαι μαζί του και βλέπεις ότι γίνεσαι όλο ένα και καλύτερος και καλύτερος και καλύτερος και καλύτερος και δεν τα καταφέρεις μόνος σου, κοιτάς πίσω και βλέπεις τι εσύ και ανακουφίζεις, ηρεμείς, γιατί λες ευτυχώς που δεν μπορούσα μόνος μου, ευτυχώς που υπάρχει αυτός ο άνθρωπος για μένα, χωρίς να του πω κουβέντα, χωρίς να του πω θύμισέ μου αυτό, ξέρεις, υπάρχει εκεί, κάνεις μία έτσι πίσω και βλέπεις ότι κάποιος σε πιάνει και είναι ο άνθρωπός σου. Ένα και ένα. Ένα. Ναι, μεγαλείο. Πραγματικά νιώθω ευλογημένος. Αλήθεια το λέω. Είναι ευλογία να έχω έναν άνθρωπο σαν και σένα, μια ψυχή σαν και σένα. Με λυπήθηκε ο Θεός. Λιδώξ' του ένα διαμάντι. Του πήρε, εκεί είσαι. Το ευχαριστώ δεν είναι... Μπορώ να... Δεν είναι... Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπούσα, σ' αγαπώ, θα σ' αγαπώ. Όσο. Εκείνος ξέρει. Εγώ θα προσπαθήσω να γίνομαι καλύτερος μέσα από σένα και ελπίζω να γίνεσαι και εσύ καλύτερη μέσα από μένα. Καλύτερη ψυχή, καλύτερη... Να γινόμαστε καλύτεροι, να είμαστε όμορφοι άνθρωποι. Οι ψυχές μας. Σαν αυτήν εδώ την αλφοδέσμη. Κουκλίστηκε. Ναι.